και το ποντίκι. Στις απέραντες πεδιάδες της Αφρικής ζούσε ένας ποντικός που είχε το χρώμα του μελιού. Είχε 8 παιδιά καλή τους ώρα και όλα κλαψούριζαν διαρκώς ζητώντας φαγητό. Έτσι κι αυτός έτρεχε μέρα και νύχτα με τα μικρά του ποδαράκια ψάχνοντας για τροφή. Μόλις έδιε ο ήλιος, ο ποντικός ξεμύτιζε από την ποντικότρυπά του και αν έβρισκε το πεδίο ελεύθερο, έπαιρνε δρόμο ψάχνοντας για οτιδήποτε φαγόσιμο. Μετά πολλά έφερνε λίγο φαγάκι, στάρι, καλαμπόκι και ρύζι, ηλιόσπορους που παρασέρνονταν με τον αέρα στην πεδιάδα, μερικές φορές ακόμα και στα φύλλα από τα άγρια μπέλια που φύτρωναν στο ξερό χώμα. Μια νύχτα πήρε το μάτι του ποντικού έναν ταξιδιώτη που βάδιζε στο σκονισμένο δρόμο μασουλώντας. Ψίχουλα έπεφταν από τα χέρια του καθώς έκοβε το ψωμί του και το τυρί του για να το μοιραστεί με το σκύλο του. «Πω, τι τσιμπούσι θα κάνουν τα παιδιά μου με αυτά», είπε ο ποντικός μέσα του και ακολούθησε τον ταξιδιώτη στο χωματόδρομο μαζεύοντας τα ψίχουλα που του έπεφταν. Ως την αυγή είχε απομακρυνθεί πολύ από τη φωλιά του. Ξάφνου, συνειδητοποιώντας πως κόντευε να βγει ο ήλιος, πανικοβλήθηκε και πήρε το δρόμο της επιστροφής. Δεν είχε περάσει πολλή ώρα όταν βρέθηκε μπροστά σε ένα βουνό σκεπασμένο με στεγνό χρυσοκίτρινο γρασίδι που σάλευε με το ελαφρύ αεράκι. Τι να ήταν άραγε, στάρι, καλαμπόκι και χρή που δεν είχε οριμάσει ακόμα. Ο ποντικός δάγκωσε για δοκιμή. «Όχ, το παράξενο γρασίδι παρά ήταν σκληρό για τα δόντια του». Σκαρφάλωσε πιο ψηλά στο βουνό και στα αλήθεια δεν είχε ιδέα που βρισκόταν, ώσπου πήρε είδηση κάτι μπλεγμένο ανάμεσα στο θεργεμένο χορτάρι. Ίσως ένα ξεχασμένο σπυρί από καλαμπόκι. Ο ποντικός δάγκωσε με δύναμη. Μια χαψιά από εκείνο το παράξενο χορτάρι έλειωσε ανάμεσα στα δόντια του. Μόνο μιας σύστηκε ο τόπος. Το βουνό τραντάχτηκε στη θέμελα. Ο ποντικός προσπάθησε να κρατηθεί από το χρυσοκίτρινο χορτάρι, όμως βρέθηκε κατά γης και την άλλη στιγμή ένιωσε μια μέγενη να τον σφίγγει απειλητικά και να του τσακίζει όλα τα κόκαλα. Νύχια γαμψά και κοφτερά σαν λεπίδες σφίχτηκαν γύρω του, ζουλώντας τον ασφιχτικά και ένα βροντερό μουγκριτό έκανε τα αυτιά του να βουήξουν. Δύο μάτια μεγάλα σαν ολόγιωμα φεγγάρια άστραψαν από πάνω του. Το δυστυχισμένο ποντίκι είχε πέσει στα νύχια ενός λιονταριού. Το βουνό που είχε σκαρφαλώσει δεν ανήκε στο τοπίο, ανήκε στο λιοντάρι και το χωράφι ήταν η χέτη του. «Ποιος τόλμησε να ταράξει τον ύπνο μου?» βρυχήθηκε το λιοντάρι και τα μάτια του πετούσαν κεραυνούς. Με συγχωρείς», τσίριξε ο ποντικός. «Δεν είχα πρόθεση να σε ενοχλήσω. Πέρασα τη λεοντή σου για βουνό». «Ώστε έτσι, για βουνό?» γρίλησε το λιοντάρι ξεκουφαίνοντας σχεδόν το μικρό ποντίκι. «Υπονοείς δηλαδή πως είμαι γέρος σαν τα βουνά?» Βλέπετε, το λιοντάρι είχε αρχίσει να γερνάει και ήταν πολύ ευαίσθητο σε ζητήματα ηλικίας. Συγκεκριμένα την προηγούμενη νύχτα είχε κυνηγήσει μια γαζέλα χωρίς να καταφέρει να την πιάσει και πάλι καλά που κανείς από τους φίλους του δεν ήταν κοντά για να δει την αποτυχία του. «Δεν υπονοώ τίποτε», ξεφώνησε το ποντίκι. «Εγώ δεν είμαι παρά ένα μικρό ταπεινό τρωκτικό». «Είσαι μικρός πράγματι», είπε το λιοντάρι, «αλλά για πρόγευμα μου φτάνεις». «Μη με φας, σε παρακαλώ», οικέτεψε το ποντίκι. «Έχω 8 παιδιά. Αν δεν γυρίσω σπίτι θα πεθάνουν από την πείνα». «Και γιατί να νοιαστώ για το τι θα πάθουν οι αξιοθρήνητοι απόγονοί σου?» ρώτησε το λιοντάρι και κόλλησε τον ποντικό στο μουσούδα του, που μισάνοιξε απειλητικά. «Σε παρακαλώ»,
τσίριξε το ποντίκι, χτυπώντας με μανία τα ποδαράκια του πάνω στα μυτερά κατακίτρινα δόντια του θηρίου. «Άσε με να φύγω, για σένα δεν είμαι τίποτε παραπάνω από όσο είναι ένα ψίχουλο ψωμιού για έναν άνθρωπο». Το λιοντάρι αγνόησε τις κλάψες του ποντικιού. Τώρα μπορούσε να καφιέται στους φίλους του πως καταβρόχθησε ολάκερο ζώο με μία χαψιά. Απλώς έπρεπε να προσέξει να μην αναφέρει πως το συγκεκριμένο ζώο ήταν ένα ακίνδυνο μικρό ποντικάκι. «Αν με αφήσεις να φύγω», τσίριξε το ποντίκι καθώς τα δόντια του λιονταριού έξυναν την ουρά του, «εγώ θα σου ανταποδώσω την καλοσύνη σου». «Πώς?» βρυχήθηκε το λιοντάρι. «Και σε τι θα μπορούσες να μου χρησιμεύσεις δηλαδή?» «Δεν έχω ιδέα», αναγκάστηκε να παραδεχτεί το ποντίκι. «Όμως μπορεί οι ικανότητές μου να σου φανούν χρήσιμες μια μέρα. Ποτέ δεν ξέρεις». Το λιοντάρι ξέσπασε σε βροντερά γέλια. «Είσαι το πιο θρασί πλάσμα που γνώρισα ποτέ μου», είπε. «Γούστο έχει να σκέφτεσαι πως ένα ανάξιο τροκτικό σαν και του λόγου σου θα μπορούσε να βοηθήσει το βασιλιά των ζώων». Τόσο διασκέδασε από τη γελία πρόταση του ποντικιού που άνοιξε την πατούσα του και το άφησε να φύγει. Ο ποντικός εξαφανίστηκε στο άψε σβήσε. Το λιοντάρι ξανά πέσε για ύπνο. Όταν ξύπνησε πάλι, ο ήλιος έβιε πίσω από τα μακριά βουνά. Το τρομερό θηρίο χασμουρήθηκε. Η κοιλιά του γουργούριζε από την πείνα. Πόσο θα ήθελε να το είχε φάει τελικά εκείνο το ποντίκι. Έστω και μια μπουκιά είναι προτιμότερη από το τίποτε για κάποιον που πεθαίνει της πείνας. Όπως καθόταν εκεί, μετανιώνοντας για τη βιαστική του απόφαση να αφήσει το ποντίκι να φύγει, το λιοντάρι άκουσε ένα βέλασμα. Ήταν μια κατσίκα. Ένας τσοπάνης την είχε δέσει σε ένα δέντρο και είχε ξεχάσει να τη λύσει μετά. Η δύστιχη κατσίκα είχε οσμιστεί το λιοντάρι καθώς ο αέρας παράσανε τη μυρωδιά του και ήταν πανικόβλητη. Χωρίς να διστάσει στιγμή, το λιοντάρι έτρεξε στο ψηλό χορτάρι με τα κοφτερά νύχια του έτοιμο για επίθεση. Όμως δεν έφτασε ποτέ μέχρι την κατσίκα. Καθώς πλησίασε στο δέντρο, ένιωσε το έδαφος να υποχωρεί κάτω από τα πόδια του και βούλιαξε σε ένα απότομο και βαθύ λάκκο. Με ένα γδούπο προσγειώθηκε πάνω σε έδαφος σκληρό, πετρώδες. Το καημένο το λιοντάρι είχε πέσει σε παγίδα και η κατσίκα δεν ήταν παρά το δόλωμα για να πιαστεί στην παγίδα των κυνηγών. Οι κυνηγοί, γελώντας και νεμίζοντας τα δώρατά τους, κοίταξαν από το χείλος του λάκκου. «Πολύ θα του αρέσεις του βασιλιά μας για κατοικίδιο», είπαν κοροϊδευτικά. «Και όταν πεθάνεις, το τομάρι σου θα γίνει ένα πολύ κομψό χαλί για τα πόδια του». Άρχισαν λοιπόν να τραβούν κάτι σκοινιά που τα είχαν κρύψει κάτω από μία στίβα ξερόφυλλα και το δύστιχο λιοντάρι συνειδητοποίησε ότι ο λάκκος ήταν στρωμένος με δίχτυ. Οι κυνηγοί το έσφιξαν με τόση δύναμη ολόγυρά του που καλά δεν μπορούσε ούτε το στόμα του να ανοίξει και να μουγκρίσει. Με αργές κινήσεις σαν ναύτες που σηκώνουν το κεντρικό πανί του ιστιοφόρου, οι κυνηγοί έσυραν το λιοντάρι έξω από το λάκκο. Παγιδευμένο καθώς ήταν στο δίχτυ, το έδεσαν σε ένα κοντάρι και το φορτώθηκαν στους ώμους τους. «Τι ανόητος που ήμουν», σκέφτηκε από μέσα του το λιοντάρι που ταλαντεύονταν στο κοντάρι σαν τσαμπί στο αμπέλι. Γιατί να μην είμαι πιο προσεκτικός?» Γύρω στο ξημέρωμα, οι κυνηγοί σταμάτησαν για να ξαποστάσουν. Το λιοντάρι ήταν ζώο βαρύ και εκείνοι ήταν εξουθενωμένοι. Ένας κυνηγός άναψε μία φωτιά και οι άντρες, αφού έφαγαν λίγο ψωμί και κρέας, το έριξαν στον ύπνο. Το λιοντάρι προσπαθούσε και αυτό να κοιμηθεί, αλλά πού να κλείσει μάτι. Ένιωθε τρομερή φαγούρα στη λεοντή του. Κάτι έτρεχε πάνω κάτω ανάμεσα στις τρίχες του. Το λιοντάρι ήθελε απεγνωσμένα να ξυθεί, αλλά δεν μπορούσε ούτε ένα νύχι του ποδιού του να κουνήσει. «Ψήλη θα είναι», σκέφτηκε με θλίψη.
Τι τραγικό τέλος για το βασιλιά των ζώων. Όμως τα πλάσματα που τρεχοβολούσαν στη χέτη του δεν ήταν ψήλοι. Ήταν κάπως μεγαλύτερα από ψήλους και έτρεχαν με εντυπωσιακή ταχύτητα. «Τι γίνεται εκεί πάνω?» αναρωτήθηκε το λιοντάρι, ώσπου άκουσε μια γνώριμη φωνή. «Με θυμάσαι?» Ήταν το μικρό ποντίκι που το λιοντάρι είχε ελευθερώσει το ίδιο πρωί. «Άκουσα το τραγούδι των κυνηγών την ώρα που περνούσαν μπροστά από τη φωλιά μου», είπε το ποντίκι καθώς βγήκε με κόπο από τη χέτη του λιονταριού και σκαρφάλωσε στη μουσούδα του. «Και όταν κατάλαβα πως τραγουδούσαν για σένα, έφερα και τα παιδιά μου για να σε γνωρίσουν». «Αυτά τρέχουν πάνω κάτω στη χέτη μου?» ρώτησε το λιοντάρι μέσα από τα σπιγμένα του δόντια. «Θρασίτατα όσο και οι ψήλοι». «Τα παιδιά μου είναι πάντα πεινασμένα», είπε το ποντίκι. «Τσιμπολογούν ό,τι βρουν μπροστά τους». Ξάφνου το δίχτυ έπεσε από το κεφάλι του λιονταριού, ελευθερώνοντάς του το στόμα. Μέσα σε ελάχιστο χρόνο τα μπροστινά ποδάρια του ήταν και αυτά ελεύθερα. Το λιοντάρι τινάχτηκε και σαν από θαύμα όλα του τα δεσμά σκόρπισαν εδώ και εκεί. Μικρά ποντίκια με ξέφτια από σκοινί κολλημένα ανάμεσα στα δοντάκια τους κουτρουβάλισαν από τη χέτη του λιονταριού. «Βλέπεις?» είπε γελώντας το ποντίκι. «Ακόμα και τα σκοινιά τρώνε. Τους λέω διαρκώς πως δεν κάνουν καλό στην υγεία τους, αλλά αυτά δεν ακούν ποτέ». Το λιοντάρι στάθηκε στα 4 πόδια του, λεύθερο επιτέλους. «Σε ευχαριστώ, μικρέ ποντικέ», γουργούρισε τρυφερά. «Με γλίτωσες από μια μοίρα χειρότερη και από το θάνατο». «Ευχαρίστησή μου», είπε ο ποντικός. «Στο κάτω-κάτω κι εσύ μου χάρισες τη ζωή μου». Γύρω του μαζεύτηκαν τα παιδιά του και στα μάτια τους καθρεφτίστηκε η δύση του ηλίου. «Γεια σας, μικρά ποντικάκια», γρίλησε τρυφερά το λιοντάρι και με ένα πήδημα χάθηκε στο ψηλό χορτάρι. Το μουγκριτό του ξύπνησε τους κυνηγούς που πήραν τα δώρατά τους και το κυνήγησαν παρατώντας το φαγητό τους. Ο ποντικός και τα παιδιά του έφαγαν ψωμί και κρέας με την ψυχή τους. Τόσο φαγητό, πιστέψτε με, ούτε είχαν δει ούτε είχαν φάει ποτέ στη ζωή τους. Και το τρομερό λιοντάρι, οι κυνηγοί δεν κατάφεραν να το ξαναπιάσουν. Ο θρύλος λέει πως ποτέ στη ζωή του δεν ξαναπήραξε ούτε ψήλο.